σωσμένη τα βαριά τη στα σίδερα σπα. Και σαν πρώτα χτυπιέται χτυπά και γοργή κατεβαίνει. Και γοργή κατεβαίνει. Με μεγάλο θεόρα το δόρι ολόνια τα χτυπά και ζωή. Και σιδώσει φωτιά και βοή. Παντού μια φωνή στις σπαθιές μας τις πρώτες. Στις σπαθιές μας τις πρώτες. Σήμερα είμαστε όλοι εδώ, πολιτεία και πολίτες, για να θυμηθούμε και να τιμήσουμε όλους εκείνους που αγωνιστήκανε και έδωσαν ακόμα και τη ζωή τους για να γίνει πραγματικότητα το άρωμα της Κρήτης, του λαού, της Ένωσης με τη μητέρα Ελλάδα. Η Κρητική Λεβεδιά, στηριζόμενη στο ηρωικό τρίτυχο Ελευθερία, Θάνατος, Ένωση, πέτυχε μετά από σκληρούς αγώνες, επαναστάσεις, ολοκαυτώματα και θυσίες την ελευθερία του νησιού και την Ένωση του ακροματικός αυτός ηγέτης που χάρισε στη γενική ηγετική του φυσιογνωμία και την πολιτικό του έστικτο κατόρθωσε να διπλασιάσει την Ελλάδα σε λιγότερο από μια δεκαετία. Στις δύσκολες στιγμές που περνάει η πατρίδα μας, ας πάρουμε δύναμη από τους αγώνες και τις θυσίες των προγόνων μας για να συνεχίσουμε να δημιουργούμε και να παλεύουμε. Όσοι επισκέπτονται σήμερα το φρούριο του Φυρκά, στο παλιό λιμάνι των Χανίων, απέναντι από τον Φάρο, εκεί που υψώθηκε η Γαλανόλευκη στις 1 του Δεκέμβρη 1913, θα διαβάσουν πάνω στη μαρμάρινη επιγραφή που υπάρχει εκεί. Τουρκοκρατία εν Κρήτη. 267 έτη, 7 μήνες και 7 ημέρες αγωνίας. Σας καλώ να στρέψουμε για λίγο τη σκέψη μας και να γονατίσουμε νοερά και ρολαδικά προς τα στιγμή και το μεγαλείο του δημιουργού της νεότερης Ελλάδας, το αθάνατο νεκρού του Ακροτηρίου, που πριν ένα ακριβώς μήνα συμπληρώθηκαν 77 χρόνια από το θάνατό του. Ας αναφερθούμε λοιπόν για λίγο στον Εθνάρχη και την ιδιοφία του. Γιατί αυτή η ιδιοφία, μοναδική τόσο στη σύλληψη όσο και στην υλοποίηση, είναι πραγματικά το πνεύμα όλης της Κρήτης. Ο Βενιζέλος της Κρήτης είναι το πνεύμα της Αθήνας, όπως εδώ και 24 αιώνες το είχε προσδιορίσει ο Θουκυδίδης. Πάντα δραστήριο, έτοιμο να υπολογίσει, ακούραστο, ποτέ απογοητευμένο από την αποτυχία, μια που η αποτυχία για αυτόν δεν είναι τίποτα άλλο από μια αιτία για να ξανασυλλάβει καινούρια, ανανεωμένα σχέδια. Της Ελλάδας του Βενιζέλου, της αιώνιας Ελλάδας.